Γεια σας παιδιά, είμαι ο Χριστός και σήμερα παίζουμε Minecraft. Γεια σας παιδιά, είμαι ο Χριστός και σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars. Ξεκλειδώσαμε την Amber και πάμε να δούμε πώς θα πάει. Είμαι συνδεδεμένος σε ένα καλώδιο και πρέπει να νικήσουμε. Για να δω αν ακούγομαι από το μικρόφωνο που έχω αγοράσει, το χινιάρικο. Τώρα μιλάω για να μην τέτοιο, για να με ακούτε. Να πάρω ένα φθηνό τέτοιο. Γιατί κοιτάξτε, στα Κινέζα τον είχε. Και πρέπει να είμαι συνέχεια με ένα power bank να κάνω βίντεο. Και αυτό δεν είναι καθόλου ωραίο. Παιδες, βλέπετε εδώ να μιλάμε, δεν σας έχω πει. Αν να κάνετε ένα like, ένα subscribe και ένα comment, κουβαλτείτε γράψτε το νικήσαμε το background μέσα του Frank και δουλεύει το μικρόφωνο μάλλον. Ακούω μια χαρά στο βίντεο. Χάζουμε το δεύτερο round μάλλον. Χάζουμε το δεύτερο round και το χάσαμε. Αυτό είναι το τελευταίο round που παίζουμε, μήπως νικήσουμε χάσουμε. Και πάμε, μπερδεύτηκα που είμαι στη λίμνη, οι άλλοι μπαίνουμε στη λίμνη. Sorry που δεν μιλάω πάρα, τρεχαντάρετε. Γαμώ, χάνω. Ναι, τους κάτωσα, εντάξει, και νικήσαμε και νικήσαμε αυτό το round. Να περάσω. Να του φτάσει στο βίντεο, αυτό είναι δοκιμαστικό για να δω το μικρόφωνο αν με καλύβει κάθε βίντεο. Ένα λεπτό να το βάλω κάπου πιο κοντά στο στόμα μου, κάπου πιο ψηλά να με ακούτε. Μ' ακούτε τώρα? Είναι λίγο πιο ψηλά, δεν ξέρω αν ακούγομαι καθόλου, αλλά πρέπει μάλλον γι' αυτό να το βάλω στη φόρτιση. Δεν ξέρω αν κάνει δουλειά τώρα που κάνω το βίντεο. Και θα αλλάξουμε μπρόλερ τώρα. Μέντε να βάλω το μικρόφωνο στη θέση του. Πρέπει να το έχω σε ένα καλώδιο, δηλαδή σε powerbank. Τώρα ποιον παίκτη να παίξουμε? Έχω 64 μαζί με την άλλη. Παίξω με Ρίκο. Πάμε με Ρίκο. Ένα ματσάκι με Ρίκο. Από πάνω, ο Ρίκο είναι bot ο ένας. Εγώ δεν είμαι bot, είμαι κανονικός παίκτης.
Και τώρα... Και πάμε να πάρουμε και αυτό το round. Κλείσει το βίντεο να δω να νικήσαμε και πάμε να δούμε bye bye guys, θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας.